Δηλαδή, συγγνώμη κύριε Χουντή. Εγώ το δέχομαι. Ότι είναι και άδικο και παράνομο. Εγώ που χρωστάω δύο δόσεις ακόμα να μην τις πληρώσω αφού είναι παράνομο και αντισυνταγματικό. Κοιτάξτε, αυτό. Μέχρι τον Φεβρουάριο. Ναι, αυτό που έχουμε πει. Όχι, είναι μια ερώτηση που μα θέτουν. Σα την κάνουν. Μα πρακτικά. Εγώ τι ερωτήσει που σα κάνουν. Ναι. Και έτσι όπω το καθιέρωσε. Δεν κάνουν συναγγισμού. Τώρα δεν. Νομίζω δεν χωράει πολλά περιθώρια έξω συναγγισμού. Ούτε και για αυθαίρετες τοποθετήσεις. Εγώ δέχομαι αυτό που λέει ο κύριος Βλάχος. Δεν θέλω να πω αν η επόμενη κυβέρνησή μου θεωρεί άδικο και αντισυνταγματικό και παράνομο αυτό το νόμο, γιατί να τον πληρώσω εγώ. Λευκή επιταγή, να το πω διαφορετικά, δεν σου δίνει κανένας τώρα. Θέλει συγκεκριμένες απαντήσεις και υπάρχει και έντονη καχυποψία. Θεωρώ λοιπόν εύλογα τα ερωτήματά σας και οι δικές μας απαντήσεις πρέπει να είναι σαφείς και δεσμευτικές. Γιατί έτσι θέλουμε να πιστεύουμε. Λοιπόν, υπάρχουν ακόμα κόσμος που δεν έχει πληρώσει τη δόση. Το έμφυα τη δόση του 2014 και μπήκε και το δύο δόσεις είναι μέχρι το Φεβρουάριο. Ναι, δύο και μετά. Είναι πολύ να έχουν δώσει καθόλου. Ναι, όχι, συνολικά από ό,τι είδα τα στοιχεία υπάρχει το 0,7 προσδοκόμενο από το 2014, 2,5 από το 2015 για να πάει το προβλεπόμενο και καταγεγραμμένο από την πλευρά τη κυβέρνηση έμφυα 3,5 εκεί περίπου ήταν τα στοιχεία. Εμείς λέμε με κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, δηλαδή γινόμαστε κυβέρνηση, με νόμο. Καταργεί το έμφυα, επομένως από εκεί και πέρα κανένας δεν οφείλει να πληρώνει έμφυα. Είμαστε σαφείς. Μέχρι τότε ισχύει άλλος νόμος, δεν μπορούμε να υποσχεθούμε κάτι για κάτι που ισχύει τώρα νομικά. Γι' αυτό είπαμε να μην ψηφιστεί ο έμφυα. Νόμος, πρώτος νόμος, κατάργηση του έμφυα. Πάμε παρακάτω, δεν πληρώνει. Εντός του 15 θα καταργηθεί. Ναι, εντός του 15 και από τις πρώτες. Θα σας πω τώρα. Δεν το καταλαβαίνω. Για τις δόσεις τι είπα, θα πληρωθούν. Θα σας πω τώρα. Λέω, δόσεις, έμφυα κτλ. Όχι, για τις δόσεις λέει, αφού ισχύει ο νόμος θα πληρωθούν. Μου απαντάει και εμένα. Κοιτάξτε, δεν μπορώ να πω αν θα πληρωθεί ή όχι, ούτε δεν μπορώ να πω να μην πληρωθεί. Σας λέω τι εγώ δεσμεύομαι. Κατάλαβα, ναι. Με καταλάβατε, γιατί θα αρχίσουμε μετά, μην πληρώνει, μην κάνει τα έσοδα κτλ. Δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Αυτό που μπορεί να κάνει, το υπεύθυνο. Μόλις καταργήσει τον νόμο. Με τον νόμο, με νόμο θα πει αυτό. Για να είμαστε υπεύθυνοι. Θα το αντικαταστήσει με κάποιον άλλο. Νόμο. Η συζήτηση λοιπόν που γίνεται είναι αντικατάσταση, θα το έλεγα, ανάγκη να τεθεί θέμα φορολογίας ακίνητης περιουσίας. Η θέση μας είναι σαφής. Ακίνητη πρώτης, φορολογία πρώτης κατοικίας, ακίνητη περιουσία και ακίνητα μικρομεσαίας ιδιοκτησίας, δηλαδή, όχι. Ποιο είναι μεγάλη το ακίνητη ποιο είναι περιουσία. Το μικρομεσαίας, ποια είναι η μεγάλη. Μεγάλη ακίνητη περιουσία. Στη μεγάλη ακίνητη περιουσία. Η σχετική, ας το πούμε, συζήτηση είναι ποιες είναι οι αντικειμενικές αξίες. Έτσι δεν είναι. Εκεί μπλέξαμε. Είναι πραγματικότητας. Ναι, εκεί μπλέξαμε. Εκεί είναι και το άδικο του το έμφυα κατά τα άλλα. Έτσι, γιατί μπήκε σε αντικειμενικές αξίες που δεν ανταποκρίνουν στην πραγματικότητα. Εκεί είναι ως ένα βαθμό και το παράνομο, γιατί δεν χρησιμοποιώ εύκολα αυτό το ρόλο. Ποιος είναι, τι είναι το παράνομο. Ο κύριος Βλάχος το ξέρει και ο κύριος Καρίτης το ξέρει. Το προλογίζει αξία που δεν έχει. Όχι, μόνο αυτό, κύριε Καμπουράκη, κύριε Οικονομέα. Εγώ το ξέρω από την ευρωπαϊκή οπτική ότι όφιλε το κράτος να κάνει αναθεωρήσεις της αντικειμενικής αξίας. Εγώ το βρήκα από την ευρωπαϊκή πλευρά. Εκεί είναι το παράνομο. Δεν το έκανε. Mm-hmm. Και παραδεχόμενος και ο Όλιεραν, επικαλούμε και εγώ την εμπειρία, λέει δεν έγινε, θα γίνει το 2016. Να, λέω, έπρεπε να είχε γίνει αναθεώρηση για να μπορούμε να συζητάμε, εν πάση περιπτώσει, επ' αυτή τη βάση. Λοιπόν, μεγάλο ερώτημα που τίθεται είναι ποια θεωρείς εσύ μεγάλη. Στο ΣΥΡΙΖΑ το λένε δηλαδή, ποια θεωρείται μεγάλη ακίνητη περιουσία. Αν δεν βγάλετε την αντικειμενική αξία, την αναθεώρηση των αντικειμενικών αξιών, δεν μπορείς να βάλεις το θέμα ποια είναι μεγάλη και ποια όχι, όχι γιατί διστάζεις για να πεις ένα ποσοστό και από εκεί και πέρα ο άλλος όποιος είναι κάτω από τον πύχη ή πάνω από τον πύχη να αισθάνεται το φόβο, διότι τα εισοδήματα και η κατάσταση μιας κοινωνίας είναι και λίγο σχετική έννοια, έτσι. Αν έχεις, ας πούμε, αν είναι όλοι πλούσιοι, δεν υπάρχει πλούσια με την καταλαβαίνετε. Αυτό που είπατε επομένως, που είναι ενδιαφέρον, η σύνδεση με το εισόδημα, ο καινούριος φόρος, ας πούμε, του, που θα αντικαταστήσει τον έμφυα, γιατί κάποιος φόρος θα τον αντικαταστήσει, φαντάζομαι. Η σύνδεση στο σημείο αυτό για την ακίνητη περιουσία, γιατί ο έμφυα περιέχει και το κομμάτι του χαρατσιού του παράνομου. Γι' αυτό είπα το παράνομο. Για την ακίνητη περιουσία. Άρα θα συνδεθεί με το εισόδημα και η μεγάλη ακίνητη περιουσία. Εδώ έχουμε πει και ίσως και δημιουργούνται και ότι εμείς θα θέλουμε να φτιαχτεί ένα περιουσιολόγιο για να μπορεί να έχεις καταγεγραμμένο την περιουσία κινητή, ακίνητα, τι έχει κάποιος. Καταλαβαίνω ότι αυτό είναι μια τομή. Καταλαβαίνω ότι έπρεπε να έχει γίνει από χρόνια. Ίσως από τα χρόνια των παππούδων μας. Αυτό όμως σου δίνει μια εικόνα που βρίσκεται σήμερα το εισόδημα, η περιουσία του καθενός. Από εκεί και πέρα, για τη φορολογία των μεγάλης ακίνητης περιουσίας και για τη φορολογία φυσικών προσώπων θα ακολουθήσεις μια προοδευτική κλίμακα.
μια προοδευτική κλίμακα. Αυτό που ο κ. Σακαλώτος το... ισχύει. Θα σας πω. Για τις φορολογίες εισοδήματος ήταν αυτό, παιδιά. Μισό λεπτό. Δεν ήταν για τον ΕΜΒΙΑ και για τον ΕΜΒΙΑ. Για τις φορολογίες εισοδήματος μιλάει. Μα και εγώ το ανέφερα γιατί πρέπει να τα αποσταθμίσουμε. Γιατί με ρωτήσατε κάτι παρεμφερές, κύριε Οικονομέ. Και πρέπει να είμαστε. Αφορολόγητο, λέω τώρα, αφορολόγητο. Το 12.000. Πάντα τα φορολογικά συστήματα, και εμείς θέλουμε να κάνουμε ένα δίκαιο, σταθερό φορολογικό σύστημα, γιατί είναι η άλλη υπόθεση, έχουν συντελεστές. Έχουν συντελεστές. Αυτό που είπε ο κ. Τσακαλώτος δεν είναι. Είναι ένα παράδειγμα ότι για τα μεγάλα εισοδήματα θα βάλεις μεγαλύτερο συντελεστή. 60%. Φόρο. Αυτό μπορεί να ήταν παραδειγματικό, δεν έχουμε τέτοια οριστική επεξεργασία ως προς αυτό. Και μάλιστα δεν εξηγήθηκε και σωστά. Είπε το παράδειγμα 50-60% για εισόδημα πάνω από 80.000 ευρώ, αλλά όχι από το πρώτο ευρώ. Δεν έγινε κατανοητό. Από το τμήμα. Από το 80.000 και πάνω. Από το 80.000 και πάνω. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι ένα παράδειγμα ότι το φορολογικό σύστημα, για να είναι δίκαιο, θα έχει συντελεστές που θα πηγαίνουν με μια κλίμακος. Ούτως ούτε. Και τελική πρόθεση. Η τελική πρόθεση είναι να εισπράξεις από εκεί. Ναι, αλλά υπάρχει ένα θέμα. Να εισπράξεις από τους πλούσιους και να μην εισπράξεις από τους κακομοίρους. Και να χτυπήσεις τη φοροδιαφυγή που είναι κεντρικό, που έχουμε πει αρκετά πράγματα εκεί. Για να καταλάβουμε εάν το 15 μέσα θα περάσετε νόμο για φόρο ακίνητης περιουσίας μεγάλης, μικρής, μεσαίας, δεν ξέρω τι. Πρέπει πρώτα να γίνει περιουσιολόγιο και να αλλάξουν οι αντικειμενικές. Δεν θα προλάβετε να τα κάνετε. Όχι. Δεν θα προλάβετε να το κάνετε. Μη μου πείτε ότι θα κάνετε περιουσιολόγιο σε 6 μήνες. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Λοιπόν, εντάξει. Έτσι. Θα σας πω. Ξέρετε πώς δουλεύει το σύστημα. Θα σας πω. Άρα θα φέρετε ένα νόμο χωρίς αυτά. Μισό λεπτό. Επειδή είναι δύσκολο. Αυτό. Επειδή είναι δύσκολο και το άλλο. Και είναι και χρονοβόρο. Να γιατί καταλήγουμε στη μονοθεματική συζήτηση, γιατί έχουμε τα άλλα σφιξίματα. Στις 28 του Φλεβάρι πρέπει να απαντήσουμε. Επομένως, εμείς προσπαθούμε να απαντήσουμε σε αυτό. Δεύτερο, τα άμεσα μέτρα που έχουμε έτοιμα, τα σχέδια νόμου, θα αφορούν άλλαγη των συλλογικών συμβάσεων, τα πιο βασικά της ανθρωπιστικής κρίσης. Και το δεύτερο, να κερδίσουμε χρόνο, υπάρχει σχετική προετοιμασία, ούτως ώστε και αυτά να τα βάλουμε σε μια σειρά. Και η τελευταία μου κουβέντα. Ένα σχόλιο θα μας πει για την κυρία Μακρύ. Ωραία, η τελευταία μου κουβέντα. Κυρία Μακρύ που είπε για τα δις. Έλα τώρα. Εντάξει. Όχι εντάξει. Δεν το σχολιάζω. Να σας πω, δεν λέμε εμείς τέτοιο πράγμα. Δεν είναι η επίσημη γραμμή μας. Αν το σχολίαζα, θα έλεγα άλλο πράγμα. Όχι με την έννοια ότι αυτό που είπε η κυρία Μακρύ, εγώ δεν θέλω να. Δεν συμφωνώ, δεν είναι η δική μας γραμμή. Κάπου υπάρχει κάτι, έχει κάνει η Ιρλανδία. Εμείς δεν θα το κάνουμε. Σας απαντώ. Εντάξει. Δεν ήταν τελείως στον αέρα, αλλά δεν συμφωνούμε με αυτή τη θέση της κυρίας Μακρύ. Να πάμε σε διάλειμμα. Ναι. Και αμέσως μετά στον κύριο Καρίδη και στην κυρία Ταχιάου που περιμένει.